phone. It's been too long now. I think that I want a second guess you, a second guess me, a second guess them. Don't second guess me. Live in the moment, cause we are so free. And in this moment, life is like a dream. Live in the moment, cause we are so free. And in this moment, life is like a dream. So come a little closer, but don't hold your breath. Silence in the background, violence in your eyes now. Remember that time you gave your heart to me. Remember that time when life was like a dream. You know what I know. You know what I know. I need to hold you close to me, to me, to me, to me, yeah. Life is our game that we play. I won't get away. We can find a safe place Within our company, within our company, within our company. So come closer to me, come a little closer. Λοιπόν, πρώτο update για σήμερα. Το πρωί δεν σας μίλησα, ξύπνησα, έκατσα και διάβασα λίγο το βιβλίο και έχω φτάσει σχεδόν στις 61 σελίδες. Χθες διάβασα πολύ λιγότερο, η αλήθεια είναι, αλλά θα κάτσω τώρα, είναι κοντά στις 5 ώρα το απόγευμα και θα συνεχίζω να το διαβάζω. Το κάνω να αλλάξει με το reader γιατί μου φαίνεται πιο ξεκούραστο, γιατί δικά μου τα μάτια τουλάχιστον. Το βιβλίο ξεκινάει, αλλά όχι τόσο δυναμικά όπως ξεκίναγαν ο Οδηγός Φόνων και Καλά Κορίτσια, η δική μου άποψη. Θεωρώ ότι εκείνο ξεκίναγε και σε έβαζε κατευθείαν στο κόνσεπτ. Αυτό κυλάει πιο αργά, ενώ σε βάζει γρήγορα στο τι πρόκειται να συμβεί. Προς το παρόν, εντάξει, μπορώ να πω η πρωταγωνίστρια είναι αρκετά συμπαθής, αλλά δεν είναι και η Pipe, δηλαδή όποιος έχει διαβάσει τον Οδηγό Φόνων και Καλά Κορίτσια, ξέρει ότι η πρωταγωνίστρια εκεί ήταν υπέροχη. Δεν νομίζω ότι υπήρχε άνθρωπος που δεν μπορούσε να την συμπαθήσει στο βιβλίο. Αυτό. Τώρα θα φτιάξω έναν καφέ και θα συνεχίσω να διαβάζω το βιβλίο μου. Θα ανάψω και κάποια wax melts. Η αλήθεια είναι δεν ξέρω τι άρωμα θα βάλω, γιατί φτιάχνω, όπως έχω πει, δικά μου κεριά, οπότε κρατάω πολλά μικρά κομμάτια από wax melts από διάφορα αρώματα. Οπότε θα τα ανάψω και θα συνεχίσω το βιβλίο. Reminiscing the good old days, remembering to forget all the bad ones. I remember when college seemed so important, but is it worth it? Been wondering what truly matters to me. I know for sure it's not a fancy degree. I'd like to do what I love, but what if I'm not good enough? Split personality, sometimes sour, sometimes sweet. An M. Night Shyamalan story called Everything's Peachy. Can we just skip straight to the plot twist, please?
Life's all about balance, and real love takes practice. We know accidents happen, but my love's on. Καλημέρα, η αλήθεια είναι χθες δεν σας έκανα πολλά update και το ξέρω και δεν δικαιολογούμε, αλλά χθες η αλήθεια είναι ότι διάβασα πάρα πολύ και σήμερα είπα να συνεχίσω το «Και έζησαν 5» από Holly Jackson και εκδόσεις Ιδιόπτρα. Επίσης έχω φτιάξει τον καφέ μου σε αυτό το πολύ γλυκούλικο όμως ποτηράκι. Εγώ πίνω φρέντο καπουτσίνο μέτριο και τώρα τελευταία βάζω και σοκολάτα από πάνω αντί για κανέλα, γιατί η αλήθεια είναι δεν μου αρέσει η κανέλα. Οπότε ναι, θέλω σίγουρα να φτάσω μέχρι τη μέση το συγκεκριμένο βιβλίο, γιατί μου αρέσει πάρα πολύ, αλλά θέλω λίγο να προχωρήσω και με το Grimm Μέγεθον, γιατί θέλω να διαβάσω τουλάχιστον 4 βιβλία αν προλάβω. Θα είμαι πάρα πολύ ευχαριστημένη, είμαι ήδη στο δεύτερο, δεν έχω φτάσει στη μέση, είμαι στο 1/4 νομίζω κάπου εκεί. Και θέλω επίσης σήμερα να ολοκληρώσω το βιβλίο που είμαι σε συνεργασία, γιατί μου έχουν μείνει πάρα πολύ λίγες σελίδες και η αλήθεια είναι ότι όταν παίρνω συνεργασία δεν θέλω να καθυστερώ πάρα πολύ την ανάρτηση και την παρουσίαση του βιβλίου, γιατί θεωρώ ότι όταν σου στέλνουν ένα βιβλίο τους ενδιαφέρει να προβληθεί όπως έτσι περιμένουν όλοι όσοι κάνουν συνεργασίες με βιβλία. Εννοείται ότι η γνώμη μου είναι ξεκάθαρα, η άποψή μου πολύ ειλικρινής, γιατί η αλήθεια είναι ότι εγώ πάντα έχω το σκεπτικό ότι εγώ μπορεί να το έλαβα δωρεάν, αλλά ο άλλος θα πάει να το πληρώσει για να το διαβάσει. Οπότε προσπαθώ να είμαι όσο περισσότερο αντικειμενική γίνεται, γιατί καλώς ή κακώς πολλές φορές παίζει ρόλο και το γούστο μας. Δηλαδή ένα βιβλίο που θα μας αρέσει πολύ περισσότερο, εννοείται ότι θα το παρουσιάσει με περισσότερο ενθουσιασμό, θα σου αρέσει κιόλας περισσότερο και θα θεωρήσω ότι είναι ένα βιβλίο το οποίο θα έπρεπε να το έχουν διαβάσει περισσότερα άτομα. Και η αλήθεια είναι ότι θέλω να κάνω και μια τέτοια σειρά βιβλίων στο προφίλ μου, με βιβλία τα οποία ενώ μπορεί να είναι γνωστά δεν έχουν την απήχηση στο TikTok παράδειγμα, γιατί είναι μια μεγάλη πλατφόρμα και πλέον τα περισσότερα βιβλία ξένα τα οποία προβάλλονται και στο ελληνικό TikTok, με συγχωρείτε, γίνεται κατευθείαν μετάφραση. Εγώ αυτό έχω παρατηρήσει. Και θα ήθελα έτσι να κάνουμε και ένα βιντεάκι, να σας πω ποια βιβλία μου αρέσουν εμένα, τα οποία δεν τα έχω δει όμως τόσο πολύ στο TikTok ή στο Instagram. Καλημέρα, μία ακόμη μέρα του Grimm Μέγεθον 2025. Ξέρετε πόσο θέλω να κάνω τέτοια βιντεάκια, αλήθεια είναι τις τελευταίες μέρες δεν τα πετυχαίνω καθόλου. Όλο κάτι συμβαίνει και δεν πολύ προλαβαίνω να διαβάσω μέσα στην ημέρα. Οπότε έχω ξεκινήσει ήδη να κάνω τις δουλειές μου και σε λιγάκι θα ξεκινήσουμε να διαβάζουμε για σήμερα. Θα φτιάξουμε καφεδάκι. Οπότε τελειώνω κάποια πράγματα που κάνω με τα κεριά. Θα σας δείξω κιόλας να πάρετε μία εικόνα. Και πάμε να φτιάξουμε καφέ. Everyone is so loud. I just want a little bit of peace and quiet.
Και εδώ θα δείτε τα δύο κεράκια που έφτιαξα, τα wax melts και τα αρωματικό αυτοκινήτου, και σήμερα και με ένα κερί το οποίο το είχα αρκετές μέρες φτιαγμένο και είναι ζεστή σοκολάτα μυρωδιά, καφές μου, και θα πιάσω και το βιβλίο μου. Καλημέρα, έχω από προχθές, νομίζω αν δεν κάνω λάθος, να σας κάνω update. Αλήθεια είναι ότι ήταν αυτές οι δύσκολες μέρες που όλες περνάμε κάποιες φορές μέσα στο μήνα και ήταν πάρα πολύ δύσκολο να κάτσω να συγκεντρωθώ να διαβάσω. Παρά αυτά διάβασα, έχω σχεδόν, κοντεύω να το φτάσω στη μέση και έζησαν 5 από εκδόσεις Ιδιόπτρα. Αλλά τώρα με βρίσκεται σε αυτή την κατάσταση γιατί πριν λίγο βγήκα από το μπάνιο, έχω φτιάξει καφέ. Αλλά πριν πάμε να σας δείξω, γιατί θα το δείτε εσείς πριν, την τούρτα που έχω πάρει για το αγόρι μου. Έχω σκεφτεί ένα κόλπο για να τη βγάλω. Ελπίζω να πετύχει. Θα σας πω ή αύριο ή μετά αν πέτυχε. Γιατί έχω αφήσει τα κλειδιά πίσω από την πόρτα και για να μπει θα πρέπει να ανοίξει. Οπότε θα το ανοίξω εγώ. Οπότε πάμε να σας δείξω όμως την τούρτα που την πήρα, παιδιά. Το συγκεκριμένο ζαχαροπλαστείο της περιοχής. Καλά ότι είναι ευγενέστατος ο άνθρωπος που το έχει. Έχει και τα πιο ωραία και φρέσκα γλυκά. Ζουμσερί για όσους θέλουν να το επισκεφτούν. Πάμε να σας δείξω την τούρτα. Ξέρω ότι ο φωτισμός μπορεί να μην είναι καλός, αλλά αυτή είναι η τούρτα. Παιδιά, είναι τέλεια, άμα τη δείτε από κοντά. Οπότε αυτή είναι. Από το καλό στο καλύτερο σας το πάω, αλλά ήθελα να σας δείξω τα προϊόντα που χρησιμοποίησα σήμερα για την περιποίηση του προσώπου μου, γιατί μου αρέσει και εγώ να τα βλέπω κάτι τέτοια. Χρησιμοποίησα από την Oriflame το Love Nature, το Face Scrub. Αυτό εδώ μου άρεσε πάρα πολύ. Γενικά έχω μείνει πολύ ευχαριστημένη από τα προϊόντα της Oriflame και από την Bioten. Εγώ Bioten χρησιμοποιώ το καθαριστικό προσώπου μου και κάποιες φορές και το ντεμακιγιάζ. Και το επόμενο που χρησιμοποίησα είναι μία face mask hydration, είναι αυτήν εδώ με το ρόμπι. Και ειδικά επειδή δεν ξέρω για σας, αλλά εμένα το δέρμα μου νιώθω λες και γυαλίζει όταν το περιποιώ. Οπότε αυτά και συνεχίζουμε το διάβασμα. Σήμερα κάνω μετά από αρκετό καιρό ένα update. Είμαι ακόμα στο Κέζαν 5, είμαι στη 260 σελίδα.
Δεν έχουν μείνει πάρα πολλές σελίδες. Θα καθίσω και θα προσπαθήσω να το τελειώσω σήμερα το βιβλίο. Παράλληλα ακούω σε audiobook την αρπαγή της Annie Thornt, θα σας το έχω εδώ. Και από εκεί μου έχουν μείνει 2,5 ώρες περίπου, οπότε θα προσπαθήσω να τελειώσω ή αυτό ή το άλλο βιβλίο. Και θα σας ανεβάσω σε λίγο update. Έκανα και τα νύχια μου, όπως σας έδειξα πριν. Ξέρω αν είναι κάτι σαν απαλό κίτρινο. Οπότε κάνω ένα μπάνιο, φτιάχνω that I could cough out my emotions in a healthy manner.